Ο Παγκάνος τα. Έλα, έλα να χορέψουμε. Έλα εδώ. Όλα παιδιά σου εκεί. Μπράβο. Εκεί. Έτοιμος. Ένα, δύο. Έτοιμος να κάνεις αεροπλάνο. Μην το αφήσεις. Κύριε, θα έβγαλε χέρι μου, Δεν νομίζω ότι μπορεί να το κρατάω στα χέρια έτσι. Αλήθεια. Ναι, δεν μπορεί να το βάλω στο χέρι. Κάτσε και στην κούνια μόνος. Λοιπόν, έλα, τον φάμε τώρα. Αρκετά τον κρατήσαμε. Τώρα τον φάμε. Εδώ. Τι είναι, τι εσύ. Έλα ρε. Δεν το αρέσει, δεν είναι ωραίο. Φτάνει τώρα. Ε? Σταμάτα τώρα.